να τρως χάμπουργκερ. Λοιπόν, η Γκάμπη τρώει το χάμπουργκερ με το ένα χέρι. Κρατάει το χάμπουργκερ έτσι. Τα δύο Πάρε κάτι. δάχτυλάκια έξω. Φανταστείτε αυτό είναι το χάμπουργκερ, ωραία. Κρατάει η Γκάμπη το χάμπουργκερ έτσι. Το άλλο το χέρι από κάτω να μην στάξει. Και το μεταξύ αφήνει όλο το ψωμί και έχει μόνο αυτό που είναι μέσα. Τώρα, θα σας δείξω πώς τρώει το κανονικό χάμπουργκερ. Παίρνεις το χάμπουργκερ και το κρατάς έτσι. Το κρατάς από πίσω για να μην όταν παίζει μπουκιά πέσει και χάσει όλη την γεύση. Αυτή. Ωραία, λοιπόν. Παίρνεις, το κρατάς έτσι, κανένα δαχτυλάκι δεν είναι πάνω, Γκάμπη. Και πίνεις τσάι και παίρνεις τεράστιες μπουκιές, το πατάς, παίρνεις τεράστιες μπουκιές για να πάρεις και από το πάνω ψωμί για να μην μείνει και κάνεις αυτό. Και κάνεις αυτό. Αυτό ήταν το tutorial, το πώς να φας ένα χάμπουργκερ. Στο επόμενο βίντεο. Το επόμενο βίντεο θα δείξουμε πώς τρως κανονικό παγωτό.